Γεια σας. Σήμερα βρίσκομαι σε ένα χωράφι όπου έχει καλλιεργηθεί σιτάρι δικής μας παροπαραγωγής και είναι ευκαιρία να μιλήσουμε για την αντιμετώπιση των ζυζανίων στα χειμερινά σιτηρά. Η σωστή στρατηγική ξεκινάει με την αναγνώριση των ζυζανίων. Θα πρέπει να γνωρίζουμε ποια ζυζάνια έχουμε στο χωράφι μας, ποια ζυζάνια υπήρχαν πέρυσι στο συγκεκριμένο αγροτεμάχιο, καθώς επίσης και ποια ζυζάνια είναι συνηθέστερα στην ευρύτερη περιοχή. Τα ζυζάνια, όπως ξέρουμε, κατατάσσονται σε δύο κατηγορίες: τα στενόφυλλα και τα πλατήφυλλα. Στενόφυλλα είναι ήρα, αγριοβρώμη, αλεπονουρά, φάλαρη, βρώμος, ενώ πλατήφυλλα είναι η παπαρούνα, κολτσίδα, βερόνικα, καπνόχορτο, καψέλα και άλλα. Η επιπτώση από την παρουσία των ζυζανίων στο χωράφι μας προέρχεται από την ανταγωνιστικότητά τους με την καλλιέργεια για νερό, θρεπτικά στοιχεία και φως. Λόγω της φυσιολογίας και της προσαρμοστικότητά τους, έχουν την τάση να κυριαρχούν στο έδαφος με αποτέλεσμα τη μείωση της παραγωγής. Το συγκομιζόμενο προϊόν επίσης υστερεί και σε ποιοτικά χαρακτηριστικά. Ορισμένα από αυτά είναι η υγρασία, το εκατολιτρικό βάρος των σπόρων και η πρωτεϊνική σύνθεση. Για όλους τους παραπάνω λόγους, είναι σημαντικό να συμβουλευτούμε το γεωπόνο μας ώστε να προμηθευτούμε το κατάλληλο σκεύασμα που θα ψεκάσουμε. Εδώ να σημειωθεί ότι δεν υπάρχει καλό και κακό ζυζανιοκτόνο. Το κάθε ζυζανιοκτόνο μπορεί να έχει διαφορετική αποτελεσματικότητα σε διαφορετικές συνθήκες και περιοχές. Ο γεωπόνος θα σας προτείνει το κατάλληλο σκεύασμα αφού πρώτα εξετάσει διάφορους παράγοντες. Μερικοί από αυτούς είναι ο τρόπος δράσης του κάθε σκευάσματος, η ιστορικότητα των προηγούμενων καλλιεργειών και ψεκασμών που έχουν γίνει στο συγκεκριμένο αγροτεμάχιο, το στάδιο ανάπτυξης των ζυζανίων και της καλλιέργειας, οι καιρικές συνθήκες, η ανάγκη ή μη για ταυτόχρονη εφαρμογή βιοδιαγερτών ή καιμικοκτώνων και η επιλογή του κατάλληλου επιφανειοδραστικού. Συνίσταται πρώιμη καταπολέμηση των ζυζανίων πριν από την επιφανειακή λίπανση. Έτσι, εξασφαλίζουμε αφενός καλύτερη αποτελεσματικότητα και αφετέρου ελαχιστοποίηση του ανταγωνισμού για θρεπτικά στοιχεία από τα ζυζάνια. Οι γεωπόνοι της εταιρείας Αγροφυλλίδα είμαστε στη διάθεσή σας για απορίες, συμβουλές και καθοδήγηση για το βέλτιστο αποτέλεσμα.